Στη μνήμη των λαών, οι μάχες καταγράφονται με αίμα και είναι χαραγμένες από απώλειες, θρήνο και καταστροφή. Κάθε σύγκρουση μοιάζει να επιβεβαιώνει την ίδια σκληρή αλήθεια, πως η νίκη έχει πάντα κόστος. Όμως, κάποτε καταγράφηκε ένα επεισόδιο που αψηφά τη λογική του πολέμου. Μια μάχη όπου δεν θρηνήθηκε ούτε ένας στρατιώτης από τη μία πλευρά. Η άδακρης μάχη. Ένα ιστορικό παράδοξο. Μια νίκη χωρίς απώλειες. Ένα γεγονός που συνέβη στην καρδιά της αρχαίας Πελοποννήσου και μοιάζει απίστευτο. Όταν ακούμε τη λέξη μάχη, το μυαλό μας πάει σχεδόν αυτόματα στη βία, στον θάνατο, στις απώλειες. Κι όμως, στην ιστορία των πολέμων υπάρχει και κάτι εντελώς διαφορετικό, η λεγόμενη άδακρης μάχη. Με τον όρο αυτό περιγράφεται στους στρατιωτικούς κύκλους μία μάχη στην οποία τουλάχιστον από τη μία πλευρά δεν σκοτώνεται κανένας στρατιώτης, καμία απώλεια, κανένα δάκρυ. Αυτές οι μάχες μπορεί να ξεκινούν κανονικά, με εντολές για επίθεση, αλλά να σταματούν σχεδόν αμέσως. Οι λόγοι μπορεί να είναι διάφοροι. Μερικές φορές πρόκειται για ευνίδιες αλλαγές στην τακτική. Άλλες φορές για παραδόσεις ή ακόμα και συνθηκολογήσεις που αποτρέπουν την αιματοχυσία. Η φράση «άδακρης μάχη» όμως έχει αρχαίες ρίζες. Σύμφωνα με τον ιστορικό Διόδωρο το Σικελιώτη, μία τέτοια περίπτωση καταγράφηκε το 368 π.Χ. όταν οι Σπαρτιάτες, υπό τον βασιλιά Αρχίδαμο, βρέθηκαν αντιμέτωποι με Αργίους και Αρκάδες. Εκείνη η σύγκρουση χαρακτηρίστηκε άδακρης, γιατί δεν υπήρξαν νεκροί, τουλάχιστον από την πλευρά των Σπαρτιατών. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι ακριβώς συνέβη σε αυτή τη μάχη. Περιστατικά σαν κι αυτό είναι σπάνια στην παγκόσμια ιστορία, αλλά έχουν σημασία, γιατί δείχνουν πως πάντα υπάρχει χώρος για την ανατροπή. Μετά τη μάχη των Λεύκτρων το 371 π.Χ. η Σπάρτη έχασε την κυριαρχία της στην Πελοπόννησο. Η Θήβα, ισχυροποιημένη πλέον, προσπάθησε να περιορίσει την επιρροή των Σπαρτιατών ενισχύοντας τις αρκαδικές πόλεις. Ένα από τα μεγαλύτερα πολιτικά σχέδιά τους ήταν η ίδρυση της Μεγαλόπολης. Μια νέα πόλη που θα συγκέντρωνε πληθυσμούς από μικρότερες περιοχές και θα λειτουργούσε ως αντίβαρος στη Σπάρτη. Όμως αυτό το σχέδιο δεν άρεσε σε όλους. Κάποιοι δεν ήθελαν να παραδώσουν την αυτονομία τους. Πολλοί κάτοικοι της περιοχής εξαναγκάστηκαν να μετακινηθούν. Η δυσαρέσκεια μεγάλωνε. Η Σπάρτη βρήκε ευκαιρία να επιστρέψει στο προσκήνιο. Στήριξε πολιτικά και στρατιωτικά αυτούς που αντιδρούσαν. Η ένταση κλιμακώθηκε και η σύγκρουση έγινε αναπόφευκτη. Το 368 π.Χ. η ταπεινωμένη Σπάρτη με τον νεαρό βασιλιά Αρχίδαμο του Αγισιλάου και στρατό που αποτελούνταν από 2.000 άντρες, εκμεταλλευόμενοι την απουσία των Θηβαίων, κινείται κατά της Μεγαλόπολης. Στην Μαλαία Αιγίτιδος, ο στρατός των Σπαρτιατών έρχεται αντιμέτωπος με περισσότερους από 15.000 Αρκάδες, που λόγω της αριθμητικής τους υπεροχής αισθάνονταν σίγουροι για την νίκη. Ήταν μια κανονική σύγκρουση παράταξης, με οργανωμένο στρατό και από τις δύο πλευρές. Ο επικεφαλής του Σπαρτιατικού στρατού Αρχίδαμος, βασιλιάς της Σπάρτης, σαν έμπειρος στρατιώτης και αυστηρός ηγέτης, ήξερε καλά πως η παλιά δόξα της Σπάρτης είχε πληγωθεί και είχε έρθει η ώρα να ξανακερδιθεί. Πριν δοθεί το σήμα της μάχης, ο Αρχίδαμος στάθηκε μπροστά στους πολεμιστές του και μίλησε. Ο λόγος του, σύντομος αλλά βαθύς, έμεινε στη μνήμη των παρόντων και έγινε σύμβολο. «Και εσείς, στρατιώτες μου, παιδιά κι εσείς δικά μου, δώστε στο θέατρο του Άδη μία άξια παράσταση για τους μαχητές των Θερμοπυλών, για εκείνους που χάρη στη θυσία τους ζούμε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Πολίτες της Σπάρτης, ας φανούμε τώρα παλικάρια, για να σηκώσουμε το κεφάλι μας ξανά ψηλά.
Ας παραδώσουμε την πατρίδα μας στους απογόνους μας, έτσι όπως την παραλάβαμε από τους πατεράδες μας. Ούτε ένα πλέθρο λιγότερο. Να μην νιώθουμε πια ντροπή μπροστά στα παιδιά μας, στις γυναίκες, στους γέρους και στους ξένους, που άλλωστε μας θεωρούν τους πιο δοξασμένους ανάμεσα στους Έλληνες. Ο λόγος του ήταν σχεδόν προφητικός. Εκείνη την ώρα, ο καλοκαιρινός ουρανός της περιοχής σκοτίνιασε. Βροντές και αστραπές άρχισαν να σκίζουν τον ουρανό. Οι λίγοι Σπαρτιάτες, βλέποντάς το σαν θεϊκό σημάδι και παρασυρμένοι από τα λόγια του νεαρού βασιλιά, πορώνονται και με φανατισμένη αποφασιστικότητα ρίχνονται στη μάχη. Οι αρκάδες σαστίζουν και αρχίζουν να διασπώνται και να φωνεύονται κατά χιλιάδες. Οι Σπαρτιάτες πίεσαν με όλες τις δυνάμεις τους. Η φάλαγγά τους προχώρησε ακάθεκτη, χωρίς ρήγματα, χτυπώντας με τρομερή μανία. Ο αντίπαλος ευνηδιάστηκε από τον φανατισμό και την ταχύτητα της επίθεσης. Και όταν όλα τελείωσαν, καταγράφηκε το εξής: ούτε ένας νεκρός Σπαρτιάτης. Μια μάχη ολοκληρωτική, χωρίς καμία απώλεια για την πόλη της Σπάρτης. Γι' αυτό και πήρε το όνομα άδακρης μάχη, γιατί κανείς δεν χρειάστηκε να κλάψει στο στρατόπεδο των Σπαρτιατών. Αντίθετα στο αντίπαλο στρατόπεδο, οι απώλειες έφτασαν στους 10.000 άντρες περίπου. Η βασιλική οικογένεια και ο λαός της Σπάρτης που έμαθαν για την νίκη έτρεξαν στο ύψος της Ελασσίας και υποδέχτηκαν με τιμές τον στρατό τους. Παρά τη νίκη της Σπάρτης, η μάχη αυτή δεν άλλαξε ουσιαστικά την ισορροπία δυνάμεων. Μόλις 3 χρόνια αργότερα, το 365 π.Χ., οι Αρκάδες πέτυχαν δική τους νίκη στη Λασιώνα και η κατάσταση εξισορροπήθηκε ξανά. Ωστόσο, η άδακρης μάχη έμεινε ως μήνυμα. Η Σπάρτη, πληγωμένη αλλά πειθαρχημένη, παρέμενε υπολογίσιμη. Δεν ήταν η ισχυρότερη δύναμη της εποχής, αλλά η συνοχή, η εκπαίδευση και η ψυχραιμία της αρκούσαν για μια νίκη χωρίς απώλειες, γεγονός που αποτέλεσε μοναδικό επίτευγμα στην αρχαιότητα. Ο Αρχίδαμος δεν κέρδισε απλώς μια σύγκρουση. Απέδειξε ότι ακόμη και χωρίς αριθμητική υπεροχή, η εμπειρία και η ηγεσία μπορούν να φέρουν αποτέλεσμα. Η άδακρης μάχη είναι ξεχωριστή στην ιστορία. Ήταν μια πραγματική σύγκρουση, με άνισες δυνάμεις, στρατηγική ένταση και πολεμικό πάθος, αλλά χωρίς απώλειες για τον νικητή. Σε μια εποχή όπου η δόξα κερδιζόταν σχεδόν πάντα με αίμα, η Σπάρτη πέτυχε μια ολοκληρωτική νίκη. Ήταν ένα γεγονός ανεπανάληπτο για μάχη σώμα με σώμα στην αρχαιότητα, όπου οι συγκρούσεις ήταν σκληρές, αιματηρές και ανεξέλεγκτες. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Μας βοηθάει πολύ να συνεχίσουμε να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο.